Θέλεις το κομμένο μαρούλι να μένει φρέσκο για έναν ολόκληρο μήνα στο ψυγείο? Φαντάζομαι πως θέλεις. Το μυστικό δεν είναι κάποιο συντηρητικό. Είναι ο σωστός τρόπος προετοιμασίας και αποθήκευσης. 1. Πλύνε πολύ καλά το μαρούλι. 2. Στράγγιξε το σχολαστικά, ιδανικά σε στραγγιστήρι σαλάτας, ώστε να απομακρυνθεί κάθε ίχνος υγρασίας. 3. Άπλωσε τα φύλλα πάνω σε χαρτί κουζίνας για να στεγνώσουν εντελώς. 4. Στη συνέχεια, αφού ψιλοκόψεις τα φύλλα του μαρουλιού, τα τοποθετείς σε ένα στεγνό γυάλινο βάζο που θα το κλείσεις καλά και θα το βάλεις στο ψυγείο. Ακολουθώντας αυτά τα απλά βήματα, το ψιλοκομμένο μαρούλι θα διατηρηθεί φρέσκο για έναν ολόκληρο μήνα. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Στο κανάλι μας θα βρείτε και άλλα βίντεο για τα μαρούλια που μπορεί να σας ενδιαφέρουν, καθώς επίσης και βίντεο για άλλα λαχανικά. Πάρτε μια ιδέα στις εικόνες που ακολουθούν και βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.